Να πες. Τι σου έπαιξε. Είχα μανιτάρια, γάμω την πουτάνα του, γάμω την ορκόρα, μαλάκα να μανιτάρια. Δεν βλέπω τίποτα. Γυρίζουν όλα. Ήθελες μερικά του κοτσίπουρα, αγόρι μου. Φέρα νερό εδώ δίπλα ρε μαλάκα. Τι θες. Για νερό ρε. Έλα αγόρι μου. Μη σου φύγει τι λεκάνη μαλάκα, σε γάμισα. Μου φύγει και κάνει μαλάκα, φοβάται είναι σημαίνος είμαι. Όχι ρε. Απλά ξέρασες λίγο. Αχ, Το ποτήρι το πλένεις μόνος σου, ξέρεις, Γάμω τα μανιτάρια. Μαλάκα χαλασμένα ήτανε. Φούς τον κούτσι, δεν έκανα τίποτα άλλο.